3, 2, 1. Πάμε. Είμαστε με το περιοδικό Μοτό στο Θησίο και θα πάμε, εδώ γίνεται γύρισμα που έχει ο Πυγμαλίωνος ο Δακαρίδης σε μια σειρά και θα πάμε να τον κλέψουμε για να κάνουμε βόλτα με κάτι παπιά. Αλλά κανείς στο γύρισμα δεν ξέρει τίποτα. Απαγωγή. Θα πάμε να τον απαγάγουμε. Καλημέρα. Εδώ κάνετε γύρισμα για τη σειρά. Κάνουμε γύρισμα, ναι. Εσύ παίζεις τώρα. Όχι, σε λίγο. Πάμε λίγο να σου πω κάτω. Έλα λίγο. Λοιπόν, Πυγμαλίωνα, σε κλέψαμε με τον Λάζαρο. Ναι. Από το γύρισμά σου, αλλά σου έχουμε μια έκπληξη. Έχουμε 4 παπιά. Αυτά είναι. Είναι Honda όλα. Υπέροχα. Έτσι, και πρέπει να διαλέξεις ένα. Να πάω με το πιο κλασικό που μου αρέσει σαν σχέδιο. Είσαι λίγο κλασικός τύπος. Ο καλλιτέχνης, φίλε, φαίνεται. Καταλαβαίνεις. Αυτό είναι λοιπόν. Μου άρεσε το σχόλιο, το γέλιο δεν κατάλαβα μετά το σχόλιο. Super Cup. Αυτό δεν έχει κλειδί, Είναι Φρένο έχει γιατί και τα παλιά είχαν. Είναι παλιά εμφάνιση, ρετρό εμφάνιση. Μ' αρέσει αλλά πάρα είναι πολύ. Πολύ σύγχρονο. Λάζαρη, για πες μας γι' αυτό, τι φάση. Αυτό είναι η αναβίωση του Super Cup. Γιατί το Super Cup ήταν το κλασικό παπί. Αυτό που μεγαλώσαμε όλοι. Έτσι, το πρώτο μας μηχανάκι. Στο αργυλοφάναρο, 12V. Εξάβολτο. Ξεκίνησα από εξάβολτο, μετά έγινε 12V. Εγώ είμαι πιο νέος από σένα γι' αυτό. Εντάξει, δεν πειράζει, μην τα λες αυτά. Και αυτή είναι η νέα version του Super Cup που είναι πλέον με ABS, με δισκόφρενα, με ψεκασμό. Μία ερώτηση. Η μπαταρία είναι ακόμα στο καπάκι δίπλα. Όχι, αυτό είναι διακοσμητικό. Α, έφυγε. Ναι. Είναι η έκφραση του παλιού παπιού στη σύγχρονη εποχή. Μάλιστα. Αυτό θα το βγάλει και ηλεκτρικό, εγώ φαντάζομαι. Έχει ήδη ανακοινώσει ότι το βγάλει ηλεκτρικό. Αυτά είναι. Τα μεγάλα μυαλά, ξέρεις, great minds think alike λέμε. Κάνουμε ένα γύρισμα, λοιπόν, μπορείτε λίγο πιο σιγά, τι ώρα τελειώνετε. Με συγχωρείτε. Ναι, καθυστερήστε. Όχι, δεν Εντάξει ρε φίλε, σιγά να πούμε. Έχουμε έρθει εδώ και 3 μήνες. σε Ήρθατε καθυστερώ. εδώ, ζηλέψατε κατευθείαν. Εντάξει ρε φίλε, δεν σε είπαμε και καμπούρι να πούμε. Ναι, πού να το πει. Λοιπόν, άρα έχουμε, ο Πυγμαλίωνας θα πάρει το Super Cub, ο Λάζαρος θα πάρει το X και εγώ θα πάρω το άλλο X. Και μας μένει ένα. Ποιος θα το πάρει αυτό? Μας περισσεύει ένα GTR, Το πάρει το ποτάμι. Κανείς για GTR? Εδώ, παιδιά, εδώ. Α, νάτος. Έχω ένα τύπος με κάμερα, ρε φίλε. Κοίτα τον. Πολύ ωραίος. Πώς τυχαίνει όταν χρειάζεσαι κάποιον για ένα παπί να βρίσκεται εκεί δίπλα. Λοιπόν, οπότε Θάνος Καβαλέ το GTR και νομίζω φύγαμε. Κράνη έχουμε όλοι. Ναι. Θυμάστε όλοι να δείτε σας συγκαμμένοι, έτσι. Ναι, μία πίσω, δύο μπροστά, δεν είναι?
Πυγμαλίωνα, σε πήραμε από το γύρισμα για να κάνουμε μια βόλτα. Ναι, φίλε, ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήταν ωραίο. Γιατί ξέρουμε ότι είσαι Κάγκουρας. πολύ κάγκουρας και μηχανόβιος και το άλλο που δεν το λέμε, το καυλόκαζος, άλλο που δεν το λέμε. Όχι, καλά κάνεις αυτό. Και επειδή και εμείς νιώθουμε έτσι και επειδή εδώ τα παιδιά σε συμπαθούν πάρα πολύ και για το καλλιτεχνικό έργο που έχεις προσφέρει. Και εγώ έχω να κάνω μια ερώτηση, δεν ξέρω τα παιδιά αν θέλουν να σε ρωτήσω. Εγώ έχω να κάνω μια ερώτηση. Εσύ πόσο καιρό είχες να ανέβεις σε παπί? Κάμια 10 χρόνια. 10 χρόνια. Περίπου. Είχες ποτέ παπί? Είχε ο πατέρας μου ένα. Το Honda το GLX. Το άσπρο μπλε, γαλάζιο μπλε που ήταν από δύο αποχρώσεις του μπλε. 50. Στο αυτοκόλλητο 50. 49 σε σε αυτό το. Μηχανάκι πόθος. Μηχανάκι πόθος, το οποίο βέβαια με το τετράγωνο το φανάρι μπροστά, το οποίο την πρώτη φορά που ανέβηκα είχαμε ένα χωράφι δίπλα και από το φόβο μου, ήταν 14 κάτι, βάζω πρώτη, ανοίγω και φυσικά ανακλαστικά θες να σταματήσεις απλά το ανοίγεις και καρφώθηκα σε ένα χωράφι μέσα. Αυτό το 1990 ας πούμε. Κάπου το Ναι, ήταν. εκεί 90-91. Και μετά καμία επαφή με τα παππούδια. Με παπιά είχα έναν κολλητό φίλο ο οποίος έχει ακόμα την ταβέρνα του εκεί στη Λούτσα το Θανάση, στο Σερέτη, που είχε ένα σουζουκάκι σαν διαφορικό ήταν πίσω ο πίσω άξονας της μετάδοσης και είχαμε κάνει ατελείωτες βόλτες και χιλιόμετρα με αυτόν μαζί παρέα. Δηλαδή ένα καλό Θανάση γιατί είναι εξαιρετικό παιδί. Δεν πίστευα να κάνετε τίποτα σε χλαμάρες στον δρόμο. Κυρίως σαχλαμάρες κάναμε. Το βασικό ήταν σαχλαμάρες του στυλ να σου περιγράψω τώρα πιτσιρικάδες, γιατί ξέρεις όταν παίρνεις ένα παπάκι, έχει ρε παιδί μου παίρνει μια αυτό που ήθελα καλή ώρα, κοίτα τον, δες τον. Αυτό είναι. Αυτό είναι κάγκουρας. Αυτό είναι. Ξεχάσει ότι πρέπει να σταματήσει. Το πήραμε αυτό. Το βλέπεις. Καταλαβες. Εμείς αυτό επί 3 δικάβαλο σκέφτομαι. Έτσι όπως το είδες. Εντάξει, ναι, γιατί είναι ρε παιδί μου Εκεί, παπί, στο οποίο ειδικά όμως- σε αυτή την ηλικία, στο Λύκειο ας πούμε. Παπί είναι παπί. Δηλαδή δεν είναι. Είσαι άλλος ρε παιδί μου, δεν είσαι μαθητής. Όχι, είσαι ο Ντένις Χόπερ κανονικά και πας προς τη σύνταξη. Ακριβώς. Υπάρχει και ένας κώδικας όμως για το παπί, έτσι. Δηλαδή πρέπει να οδηγάς σαν να έχεις συγκαεί, με τα πόδια εδώ. Σε κάθε αλλαγή ταχύτητας πρέπει να κοιτάς δεξιά ή αριστερά. Αυτό είναι ένα περιοχές Και λίγο δάκρυ, και έχει ξεμείνει και από τη rave περιοχή, γιατί τότε σηκώναν τα μαλλιά, αν θυμάστε φράχτη. Αν γυρίσεις πλάι με το ζελέ πάει από εδώ, οπότε στα πρώτα 4 χιλιόμετρα με το ζελέ πρέπει να μείνει εδώ για να στεγνώσει όταν κατέβεις Και μετά να γυρίσεις. Ιδαλλώς σηκώνεσαι και είσαι σε κάτι δέντρα στην Τίνο από Εγώ τον αέρα. θυμάμαι το αυτό που πολύ. λέγαμε ότι είναι. Ξέρεις, ότι εγώ μεγάλωσα Λιούπολη και ξέραμε ότι είναι μπραχαμιώτης αυτός που δικάει. Αυτό. Και εμείς είχαμε αντίστοιχους εκεί δηλαδή, που λέγαμε ότι αυτός είναι, δεν θα πω για να μην Αυτό, χαλάσω ναι, την ναι, περιοχή, ναι, ναι. ότι είναι από εκεί. Riding code. Riding code, ναι. Ναι, όπου τους έβλεπε έτσι. Εσύ που μεγάλωσες. Εγώ άσχετα ήμασταν στη Θεσσαλονίκη, είχαμε τα δικά μας εμείς. Αλλά είχατε αυτή τη φάση, δεν είχα τη φάση, ας Είχαν πούμε. παπιά με μπουγάτσα. Παιδιά, εμείς τους συνδυάζαμε, να ξέρεις. Τους συνδυάζαμε λίγο. Εμείς θα είχαμε λίγο απ' όλα, όπως είπες, μπουγάτσα με απ' όλα. Αυτό είναι. Δυτικές συνοικίες ή Θεσσαλονίκη. Δυτικές. Νομίζω ότι είναι Από εκεί κολλημένα, έφεγε 40 λεπτά. δεν κολλημένα ξέρω. γόνατα Κατευθείαν. έτσι, Οι καλύτερες και βόλτες. λίγο μπροστά. Και λίγο, ναι, λίγο. Και λίγο, πρέπει να είσαι και λίγο κάτω, μπροστά. δηλαδή δεν είναι εύκολο. Κολλημένα γόνατα λίγο μπροστά, κομμένη ποδιά, σέμπρικ κατά Και το προτίμηση. μέγιστο λάθος, το οποίο το πατάγαμε όλοι και γελάγαμε, εκτός αυτούς που πειραματιζόντουσαν να κάνουν όλες τις χαζομάρες και τους κανιβαλισμούς, με όλη την αθότητα που είχαν, ήταν το κλασικό που πήγαινες πολύ αργά και έβλεπες, ξέρω εγώ, έναν φίλο ή μια φίλη, αλλά που ήθελες να σε χαιρετήσεις και όλος να σε κοιτάξει και να πάρεις και την επιβεβαίωση. Ναι. Πολλές φορές αργούσε, γιατί τότε δεν υπήρχαν κινητά. Ο κόσμος χαιρετιόταν δηλαδή στον δρόμο. Ναι. Οπότε πέρναγες και κοίταγες και συνέχιζες να κοιτάς και όλος είχε σταματήσει. Και καρφωνόσουνα σε κάτι βέσπες. Και άκουγες να τρέχεις να φύγεις. Όλοι έχουμε σπάσει τα μπροστινά έτσι. Δεν χάλαγε, δεν έσπαγε. Τι να πω, ήταν φτηνό γενικά σαν χρήση. Δεν έκαιγε βενζίνη. Θυμάμαι δηλαδή τότε με δραχμές με ένα χιλιάρικο πέρναγες μια εβδομάδα. Δηλαδή, ήταν- Πυγμαλίωνα, πες μας αλήθεια, έχεις πάρει παπί που δεν είναι δικό σου και δεν έπρεπε να το πάρεις. Το έχεις πάρει εννοείς? βόλτα. Έχω Να το πά- πάρεις βόλτα. Του πατέρα μου, το είχα τσακίσει. Είχε ένα σιρταράκι δίπλα από το δωμάτιό του που έβαζε μέσα το ρολόι του, τα κλειδιά του, δεύτερο κλειδί του σπιτιού. Ξέρεις, αυτά τα που κάνουν οι παλιοί που βάζουν σε κάτι κουτάκια παλιά που ήταν άσπρο και έγραφε πάνω Άκρον Ήλιον Κρυστάλ, ξέρω εγώ, από ένα παλιό δώρο. Και τι γινότανε, το έχω κάνει. Κοιμάται, αλλά κοιμόταν βαριά ο πατέρας μου. Και έμπαινα σκυφτός, έτσι, εδώ το στρώμα, εδώ ο πατέρας μου. Και έκανα έτσι, ψάχουλες. Έκλεινα 30 λεπτά να στάζω τι Mission Impossible, Tom Cruise αρχίδια και έφευγα και βέβαια 2 φορές έγινε και αυτό, έκανε το οποίο το έπαιρνα κρυφά με τον Θανάση μέχρι τα 19. Έπρεπε να ήμασταν τρίτη δημοσιογράφοι στο Μωτό. Είχαμε γράψει πάνω από 60.000 χιλιόμετρα. Από Λούτσα, Βραώνα, Πειραιά, ξέρω εγώ, Πλατεία Κολιάτσου, Νίκαια, μέχρι Μαραθώνα, Νέα Μάκρη. Γιατί το βράδυ, 12 η ώρα, περιμένω να κοιμηθούν όλοι
και φεύγαμε κρυφά. Εγώ είχα και ένα Honda Giro X 50, στο οποίο απορώ πώς αντέχαν αυτά τα μηχανάκια. Αυτά έπρεπε να είχαν καεί δηλαδή τους πρώτους 2 μήνες. Παρ' όλα αυτά αντέχαν. Μας τελειώνανε και εγώ ήταν η ασφάλεια, η μικρή στην μπαταρία, τη θυμάσαι? Ναι. Και τότε ο Θάνος κάπνιζε καρέλια και βγάζαμε το αλουμινόχαρτο για να κάνεις γέφυρα. και κάναμε γέφυρα σαν αντίσταση και το βάζαμε. Ξέρω εγώ με τσίχλα το κολλέ και μπραουν έπαιρνε και φεύγαμε. Και λέγαμε καλά, είμαστε το MacGyver. Και φεύγαμε. Κάναμε διάφορες τέτοιες ιστορίες. Δεν είναι υπερβολή, δηλαδή τα παπιά ουσιαστικά έχουν γαλουχίσει γενιές. Μας έχουν βάλει στη μοτοσυκλέτα ουσιαστικά. Εντελώς. Είναι πολιτισμική η συνεισφορά τους. Είναι αγαπημένο μέσον. Πάντα από πίσω δεν κρυώνει ενώ μπροστά τον πίνει. Είναι τα μοναδικά στα οποία δεν υπάρχει τίποτα λάθος στη σκέψη ότι όλοι αγκαλιάζονται πάνω στο παπάκι γιατί ο ένας δίνει ζέστη στον άλλον. Και γενικά είναι νομίζω η πρώτη μετάβαση από το ποδήλατο σε όσους πραγματικά αγαπάνε τη μηχανή, πέραν της βοήθειας στο μεταφορικό, το οποίο μετά έχει πολύ ωραίες ρομαντικές στιγμές. Δηλαδή με παπάκια νομίζω πολλοί έχουν ζήσει πολύ ωραίες στιγμές. Αυτό είναι νοσταλγία. Και αγάπη, ενώ και ευαισθησία. Να σε προσγειώσω απότομα. Πτώση είχες με παπί? Συνέχεια. Κοίταξε να δεις. Όποιος οδηγάει μοτοσυκλέτα. Μαθηματικό είναι. Ναι. Οφείλει να πέσει. Όχι οφείλει, θα πέσει, δεν υπάρχει περίπτωση. Το θέμα είναι να είναι. Εκεί είναι ένα κομμάτι της ασφάλειας, το οποίο τότε δεν το είχαμε. Και ευτυχώς ο Θεός μας φύλαξε να είμαστε καλά και να μας φυλάει ακόμα. Το οποίο τώρα μεγαλώνοντας οφείλουμε, ρε παιδί μου, και για τους ανθρώπους και για τα νέα παιδιά που το σκέφτονται. Εντάξει, υπάρχουν δίπλα κολλητοί μας και φίλοι μας και η κοπέλα μας και οι γονείς μας που μας αγαπάνε, οπότε πρέπει να προσέχουμε. Ο λόγος που ήρθαμε εδώ, ποιος είναι? Για πες. Εδώ γυρίστηκε η πρώτη ρόδα, τσάντα και κοπάνα. Αυτά σε αυτό το δρόμο εδώ. Ναι. Αισθάνομαι, δεν ξέρω. Ένα ρίκο συγκίνησης. Αποτείουμε ένα φόρο τιμής. Αποτείουμε ένα φόρο τιμής και αντίστοιχα εδώ πέρα, ρε παιδί μου, ήταν αυτό που ξεκίνησε τότε. Πολύ ωραία. Και τα παπιά νομίζω ότι εκφράζουν το πνεύμα εκείνης της εποχής. Δηλαδή, αυτό που λέγανε αργότερα κάποια αλήθεια ήταν ουσιαστικά αυτό που λέμε εμείς ελευθερία. Εμένα μου αρέσουν αυτά τα μηχανάκια παρόλα αυτά. Δείχνουν, ρε παιδί μου, ότι άλλος έχει ένα μεράκι, ας πούμε, και ένα μερακλίδικο πράγμα. Πολύ. Αλλά και πρέπει να προσέξεις. Δηλαδή πρέπει να είσαι λίγο. Δηλαδή, γι' αυτό μου άρεσε και πάρα πολύ το Super Cup, γιατί είναι όσο πιο κλασικό, δηλαδή το κλασικό μου δίνει μια νοσταλγία, ξέρω εγώ, στο παρελθόν, η οποία μου αρέσει. Παρόλο που είναι εξοπλισμένο, δηλαδή το βλέπεις και είναι κούκλα και με όλα τα ηλεκτρονικά του και καινούριο αναγκαστικά για το σήμερα, όπως και όλα τα υπόλοιπα. Αλλά ξέρεις, το παλιό μου αρέσει γιατί έχει αυτή τη νοσταλγία του. Μα αυτό έκαναν. Αντιγράψανε τις γραμμές του πρώτου Super Cup που είχε φτιάξει ο αείμνηστος Σοϊχίρο Honda. Γιατί είναι πολιτισμός, είναι παράδοση. Έτσι, αυτό το μηχανάκι ξεκίνησε τη Honda. Μια τελευταία ερώτηση για να σε αποδεσμεύσω, να σε επιστρέψουμε βασικά στο κίνημα. Να μου πεις πόσες μοτοσυκλέτες έχεις αλλάξει. Αν τις έχεις μετρήσει ποτέ. Αν θες κι άλλο χέρι δάχτυλα έχουμε εδώ. Νομίζω θα βάλει πολύ. Θα βάλει πολύ τα χέρια. Έχω αλλάξει. Έχω 2 τώρα. Τη μία την έχω παντρευτεί. Γιατί τη λατρεύω και την αγαπάω πολύ. Αυτό είναι το Diavel που λέμε. Το Diavel, το Ducati μου. Το έχω 11 χρόνια τώρα. Νομίζω έχω αλλάξει 7. 7. Εντάξει, νόμιζα παραπάνω. Όχι. Οκ, εντάξει. 7 έχω αλλάξει. Η αλήθεια είναι ότι για να δεις πόσο τρελός είμαι, τα βράδια καμιά φορά όταν με παίρνει ο ύπνος, μπαίνω και διαβάζω αγγελίες μεταχειρισμένων μηχανών, ποιες θα αγοράσω και πάντα βλέπω αυτές που είχα, ώστε κάποια στιγμή, αν καταφέρω στη ζωή μου, να τις ξαναπάρω. Ξαναπάρεις την ίδια. Την ίδια δεν νομίζω θα τη βρω, τουλάχιστον το ίδιο μοντέλο. Δηλαδή, ιστορικά τη μνήμη που είχα, όπως και το πρώτο μου αμάξι. Λοιπόν, vamos. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε, Πυγμαλίων. Εμείς είστε πάντα καλά. Σου. Και να ξέρετε επίσης ότι για το μοτό το λέω ότι είναι ένα περιοδικό που εμάς στη γενιά που είμαι τέλος πάντων, δεν θα ξεχάσω ποτέ το Θανάση, ότι η μεγάλη του τρέλα ήταν κάθε φορά που έδινε το περιοδικό να περάσει να μου πει ότι το πήρα. Στη Λούτσα τώρα, έτσι, που ήμασταν, γιατί πιο μικρή τώρα στην πλατεία Κολιάτσου ήταν αλλιώς η φάση ή στην Νίκαια. Αλλά πήγαινα και μου λέγε το πήρα και λέγα βγήκε! Και έφευγα με τον παπάκι να πάω στο κοντινό το πρέπει να το πάρω. Ευχαριστούμε πολύ. Εγώ φίλε, να είστε καλά.